το τσιγάρο σου. Λίγο να ηρεμήσεις. Σβήστο σου λέει γρήγορα, το σπίτι θα βρωμίσεις. Έλαξε το τσιγάρο, δεν έβαλε η σκύλα να το κόψω. Όπα η σκύλα να το κόψω, μα καταλάβει, ήθελε ανετικά πόσο. Κι ύστερα διαμαρτύρεστε και δεν τους μαγειρεύετε ούτε βραστή πατάτα, αλλά τους αναγκάζετε να πλύνουν και τα πιάτα. Κι ύστερα διαμαρτύρεστε ότι ξενογυρίζουν, αφού ποτέ το μαγιανό σπίτι τους δεν μυρίζουν. Και άμα το κάνουν τακτικά πάνω από ένα μήνα, τότε βρήκαν άσυλο σε αλληλής κουζίνα και δεν υπάρχει ελπίδα πια για να ξαναγυρίσουν. Αφού ευρήκα μαγιανό κι αν είναι φρέσκος, γιατί να τον αφήσουν? Και λοιπόν... Και τη στέλνει λοιπόν ένα SMS, τώρα δεν μπορώ να στείλω από εδώ SMS, να σας το πω τραγουδιστά. Για βάλε το πρώτο με το SMS. Ποτέ μου δεν σε ήθελα. Ποτέ μου δεν σε ήθελα, ποτέ δεν σ' αγαπούσα. Μέχρι να βρω καλύτερη την ώρα μου περνούσα. Και του απαντάει, για απάντησε. Και της ξαναστέλνει αλλά ένα SMS το τελευταίο για... Να κι αν μ' αγαπάς, να κι αν δεν μ' αγαπάς, να κι αν μ' αγαπάς, να κι αν δεν μ' αγαπάς, σιγά μην καβάσαι. Στους άνδρες απευθύνομαι από αυτό το μήνα που μάντον αναλάβουμε εμείς στην κουζίνα και αφού κι μία προτιμούν να είναι βοήθειά τους και στο καθρέφτη να κοιτούν. Γιατί ρε? Κάπου τουλάχιστον θα φας καβά έτσι προκοπής. Γιατί είναι μονοκόμματες αυτοκορφές στο πλάτο. Γιατί ποτέ το μαγιανό δεν έχουν δει στο πιάτο. Κι αν ανεβούν στη ζυγαριά. Κι αν ανεβούν στη ζυγαριά, θα διαλυθεί, θα σπάσει, γιατί τα 100 κιλά τα έχει ξεπεράσει. Και κάθε χρόνο αλλάζουν 2 εκατοστά τη σούστα, γιατί ποτέ δεν τους χωράει η περσινή φούστα. Και σας το λέω σοβαρά, χωρίς καμιά γκριμάτσα. Όλα τα 50 κιλά είναι από τη σκόρη σάλτσα. Και το τελευταίο κομμάτι, επιστημονικά. Οι σάλτσες σας, οι χημικές, στα νεφρά βαράνε. Και οι άνδρες θέλουν τακτικά μόνο να κατουράνε. Και τρέχουν οι περισσότεροι στο νοσοκομείο, γιατί εκτός από τα νεφρά πάσχει και το εργαλείο. Αντίθετα ο μαγιανός έχει μια άλλη χάρη, να κάνει 20χρονο το κάθε 60. Κι αν στα 60 ο άντρας σου και θέλεις παιχνιδάκια, βάνε στη σάλτσα μαγιανό, ψήνε και παϊδάκια. Και θα είναι το εργαλείο του πάντα το παρισμένο. Και βιάγκρα δεν θα χρειαστεί για να είναι σηκωμένο. Αφού για το πάρισμα βοηθάει η σηκωτίνη, ουσία που έχει ο μαγιανός και σε όλους τα παδίνει. Περισσότερα δεν θα σας πω σύμφωνα με τον νόμο, ρωτήστε φαρμακοποιό, γιατρό ή νοσοκόμο. Αυτό ήτανε. Αυτό ήταν ένα που το είχα φτιάξει λίγο καλύτερα από παλιά
Και τώρα θα σας πω ένα που έγραψα καμιά δεκαετία στιχάκια τώρα. Προχωρούσα λοιπόν στον δρόμο και ξέρετε ποιον είδα. Είδα στον δρόμο το Θεό και είπα να το ρωτήσω. Αυτό καινούριο. Αν πάω στον παράδεισο, άμα θα βλαστημίσω. Και μου είπε, η κοινωνία χάλασε και είναι μεγάλο κρίμα. Ο άνθρωπος για εικόνισμα έχει μόνο το χρήμα. Και αν έρχεται στην εκκλησιά και βρει στο σπίτι πάει για ένα ψιλουπίδημα εμένα βλαστήμα. Γι' αυτό μες στον παράδεισο δεν βρίσκεις άντρες άλλο. Όλοι τους βρήκα άσυλο στον Άδη με το διάολο. Γυναίκες στον παράδεισο θα δεις όπου γυρίσεις κι Άγιος να είσαι Περικλή πάλι θα βλαστημίσεις. Αυτό το ήξερα, δεν υπήρχε περίπτωση. Και του είπα, συγχώρα με, του λέω, Θεέ, άμα θα αμαρτήσω, εγώ μες στον παράδεισο αδύνατο να ζήσω. Αφού μες στον παράδεισο είναι οι γυναίκες όλες, κουτσές, τραβές, ανάποδες, χοντρές και κουτσομπόλες. Δεν έπαιρνες από τον Αδάμ ένα πλευρό ακόμα να τις έκανες πιο όμορφες, αλλά χωρίς το στόμα. Γυναίκα μετά θάνατο δεν θα μπορεί να ζήσει εάν περάσει ένα λεπτό και δεν θα μουρμουρίσει. Γι' αυτό και στη Διαθήκη μου ξεκάθαρα το γράφω. Γυναίκα να μην βάλουνε στο διπλανό τον τάφο. Γιατί στην άλλη τη ζωή θέλω να ηρεμήσω. Μα με το διάολο δίπλα μου και εκεί θα βλαστημίσω. Λοιπόν, σας αρέσει που σας τα λέω και έτσι, πάλι καλά. Γιουχάρετε όσο θέλετε, βρίστε με και από πάνω. Χωρίς καθρέφτη, πέστε μου, θα ζήσετε εκεί πάνω. Χωρίς κραγιόν και μανικιούρ, βάψιμο το μαλάκι και μάσκα στο πρόσωπο με φρέσκο αγκουράκι. Γρασάρισμα το πρόσωπο με πούδρα και ό,τι άλλο. Αντί για τον παράδεισο, δεν πάτε λέω στο διάολο. Εκεί που ο ήλιος δεν θα βγει, ούτε πρωί ούτε βράδυ. Και η ασκημιά δεν φαίνεται ποτέ μες στο σκοτάδι. Κι αν στην άλλη τη ζωή συναντηθούμε πάλι, θα σας τα πω ξανά εκεί αν έχει καρναβάλι.